Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Άκουσα την εισηγήτριά σας να μιλά με έμφαση σήμερα για το άρθρο 61 και τον θεσμό της διαμεσολάβησης, πώς εξελίσσεται πλέον σε ένα κομβικό σημείο σε ό,τι αφορά τα αγνώστου ιδιοκτήτη ακίνητα, τα οποία εν τέλει με την απόσυρση της προβολής δικαιωμάτων του ελληνικού δημοσίου θα καταλήγουν στα χέρια κάποιων. Και ομολογώ ότι βρήκατε το λόγο να το κάνετε με περισσότερη έμφαση για τους λόγους που ενδεχομένως σας έχουν δηλώσει τρίτη, γιατί δεν νομίζω ότι αντιλαμβάνεστε πλήρως το μέγεθος της εκτρωματικής αυτής διάταξης για το πώς μπορεί να επηρεάσει την ακίνητη περιουσία σε όλη τη χώρα για εμπράγματα δικαιώματα του ελληνικού δημοσίου που δεν έχουν προβληθεί. Και εδώ, κύριε Υφυπουργέ, επιτρέψτε μου να σας πω ότι δεν απαντήσατε σε τίποτα από όσα έθιξα με πολύ μεγάλη έμφαση, ενώ τα γνωρίζετε τα θέματα και δεν μπορέσατε να αντιτάξετε οτιδήποτε στα επιχειρήματα που είναι ακλόνητα και τα χρησιμοποιούν οι ίδιοι οι δικηγόροι του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους στην πρόσφατη κατατεθήσα έκθεσή τους για το έτος 25. Δεν σας λέμε για διαφορές που θα καταλήγουν στη διαμεσολάβηση επειδή το δημόσιο δεν έχει πραγματικά να προβάλλει δικαιώματα. Σας λέμε αυτό που δηλώνει και το Νομικό Συμβούλιο του Κράτους, ότι το δημόσιο δεν μπορεί να υποστηρίξει το δικαίωμα του ελληνικού δημοσίου στα ακίνητα αυτά. Δεν έχει εργαλεία. Δεν τους δίνεται στους δικηγόρους του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους, επιμένετε να μην τους δίνετε εργαλεία. Δεν τους επιτρέπετε την πρόσβαση στη βάση του ελληνικού κτηματολογίου. Γιατί? Επιτρέπετε την πρόσβαση σε ένα σωρό άλλες ειδικότητες, σε πλατφορματζίδες που έχουν εισβάλει και έχουν επιτρέψει τη σύνδεση με τη βάση εφαρμογών που είναι άσχετες με το κτηματολόγιο, για τους ευνόητους λόγους που όλοι καταλαβαίνουμε, γιατί αυτό συνεπάγεται απευθείας αναθέσεις και χρήματα και χρήματα και χρήματα, και δεν επιτρέπετε την πρόσβαση στη βάση του ελληνικού κτηματολογίου στους δικηγόρους του δημοσίου. Πώς θα κάνουν τη δουλειά τους? Τι άλλο δεν τους δίνετε? Τι δηλώνουν καταγγέλλοντας στην έκθεσή τους, την οποία την έχει ο κύριος Κακλαμάνης στα χέρια του από τα μέσα Ιουνίου? Παρακαλώ λίγη ησυχία. Δεν μπορώ να συνδυάσω και τη σκέψη μου, αν σας ακούω ταυτόχρονα. Τι δηλώνουν? Ότι δεν υπάρχουν τοπογραφικά, δεν υπάρχουν επικοινωνίες από εξειδικευμένα στελέχη υπηρεσιών που καλούνται να απαντήσουν σε συγκεκριμένα ερωτήματα, και γι' αυτό το λόγο οι αγωγές του ελληνικού δημοσίου, οι εμπράγματα στις αγωγές του ελληνικού δημοσίου αναστέλλονται διαρκώς. Σε άσχετα νομοσχέδια φέρνεται και μια διάταξη με την οποία παρατείνεται την αναστολή του διαστήματος για την έγερση αγωγών του ελληνικού δημοσίου. Γιατί δεν υπάρχουν αποδεικτικά στοιχεία, αυτό σας λένε. Άρα, στον βαθμό που δεν μπορούν να αποδείξουν τα δικαιώματα του ελληνικού δημοσίου, δεν τα προβάλλουν. Αυτό πώς θα επιληθεί? Με μια ένορκη βεβαίωση κάποιου που θα επιλέξετε, που σας είναι αρεστός, μαζί με ένα ε9, θα πηγαίνετε στη διαμεσολάβηση? Και εδώ κακώς για μένα παρεμβαίνουν οι διαμεσολαβητές σήμερα με υπόμνημά τους να δηλώνουν, επειδή είμαι και διαμεσολαβήτρια, είμαι διαπιστευμένη, γνωρίζω το αντικείμενο, γνωρίζω και μπορώ να πω ότι κατά τον τύπο έχουν δίκιο στο υπόμνημά τους να λένε ότι μπορούμε κι εμείς, ας μην είμαστε νομικοί, να συνυπογράψουμε ένα τέτοιο πρακτικό και να διευκολύνουμε μια τέτοια συζήτηση, αλλά λυπάμαι. Κάποιος ο οποίος δεν είναι νομικός δεν μπορεί να καταλάβει στοιχειωδώς τι του καταθέτει η μία πλευρά και τι του καταθέτει η άλλη πλευρά, ή τι παραλείπει να καταθέσει, το οποίο είναι κρίσιμο. Ακόμα και για το παραδεκτό της σύνταξης αυτού του πρακτικού, που θα επιτελέσει πρακτικά τον ρόλο τίτλου. Δημιουργείται δηλαδή μια επέκταση της δυνατότητας κατοχύρωσης τίτλου με τίτλο εμπραγμάτου δικαιώματος. Και φυσικά σε άλλο νομοσχέδιο το εκτρωματικό που κάνετε είναι να δημιουργείται μια τριμελή επιτροπή στο Υπουργείο Οικονομικών, η οποία θα αποφασίζει για το αν κάνει να καταχωριστούν εν τέλει αυτά τα πρακτικά ή όχι. Άρα είναι δεδομένο ότι υπάρχει εδώ κάτω από το τραπέζι κάποιο είδους συνδιαλλαγή, την οποία θέλετε να έχετε πρόσφορη στην περίπτωση που θέλετε να ικανοποιήσετε συγκεκριμένα συμφέροντα.
Υπάρχουν λοιπόν τρομερές ελλείψεις στα δικαιώματα του ελληνικού δημοσίου, είναι αδήλωτα, υπάρχουν πραγματικές δυσχέρειες πρόσβασης στα στοιχεία από τους δικηγόρους του Νομικού Συμβουλίου του κράτους, μεγάλες καθυστερήσεις στην αποστολή εγγράφων από αρμόδιες υπηρεσίες, λόγω ελλειπούς τελέχωσης και λόγω έλλειψης εξειδικευμένου προσωπικού, υπάρχουν οργανωτικές αδυναμίες, όλα αυτά παραμένουν προβλήματα. Η νέα διαδικασία σαφώς και δεν αρκεί από μόνη της για την επίλυση αυτών των προβλημάτων και στον βαθμό που το ελληνικό δημόσιο δεν έχει καμία πλήρη εικόνα της περιουσίας που εκπροσωπεί και δεν διαθέτει τα αναγκαία στοιχεία για την υπεράσπιση των δικαιωμάτων της γης του ελληνικού δημοσίου, τότε η δυσκολία δεν βρίσκεται στη διαμεσολάβηση. Απλά τι επιχειρείτε με τη διαμεσολάβηση? Να αποδείξετε ότι ο δικαστικός χάρτης έχει πετύχει, όπως επιχειρήσατε με το να δώσετε ύλη στους δικηγόρους, να κάνουν τι? Με πράξεις διαταγές πληρωμής. Και τι συμβαίνει? Αντί να αποσυμφορήσετε τα πινάκια των δικαστηρίων, οι αγωγές κακοδικίας κατά δικηγόρων και οι ανακοπές κατά των διαταγών πληρωμής που έχουν εκδοθεί με τρόπο τελείως εκτός νομικού πλαισίου, συμβαίνει να επισύει το αντίθετο αποτέλεσμα από αυτό που επιχειρήσατε να επιφέρετε. Και έτσι η επιτυχία του δικαστικού χάρτη και πάλι κλονίζεται. Το ίδιο πράξατε και με τους συμβολιογράφους. Είπατε, ήρθατε σε μια συμφωνία με τους συνδικαλιστές για το πώς τελικά θα στοιχειοθετηθεί αυτού του είδους η διαδικασία δημοσίευσης διαθηκών από συμβολιογράφους. Είναι δημόσια λειτουργή. Δεν αντιλέγει κανείς αυτό. Αλλά δεν είναι δικαστές και δεν μπορεί να τους μετατρέπετε σε ιονοί δικαστές χωρίς να παρέχονται οι σχετικές θεσμικές εγγυήσεις και γι' αυτό απέχουν από τη δημοσίευση διαθηκών. Αυτού του είδους ο τιμωρητικός χαρακτήρας της διάταξης που αλλοιώνει τελείως τη δυνατότητα της δημοκρατικής συνέλευσης των μελών και της δημοκρατικής λήψης απόφασης των μελών των συμβολιογράφων, δεν νομίζω ότι υπηρετεί ούτε τον θεσμό ούτε του ίδιου της λειτουργίας του δημοσίου λειτουργού, αλλά ούτε πολύ περισσότερο συνάδει με τις αρχές της καλής νομοθέτησης και με το ίδιο το κράτος δικαίου. Την ανοχή σας, κύριε Πρόεδρο, λίγο ακόμα θέλω να θίξω δύο διατάξεις για τις οποίες δεν έχει γίνει κανένας λόγος, οι οποίες έρχονται σε ένα επίσης άσχετο νομοσχέδιο, όπως και αυτές οι διατάξεις για το ελληνικό κτηματολόγιο. Δεν σχετίζεται οπωσδήποτε το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Εξάλλου, το ελληνικό κτηματολόγιο υπάγεται στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Φέρνετε παράλληλα διατάξεις για το ίδιο αντικείμενο στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Στο Υπουργείο Περιβάλλοντος το νομοσχέδιο ψηφίζεται κάτω στην Ολομέλεια σήμερα. Και συμβαίνει μαζί με αυτές τις δύο διατάξεις για τρίτη φορά να παρεμβαίνετε στην ακίνητη περιουσία των ενόπλων δυνάμεων. Πώς το κάνετε? Στα άρθρα 91 και 92, σε τρία διαφορετικά νομοσχέδια μέσα σε λίγες μέρες. Διατάξεις για την ακίνητη περιουσία των ενόπλων δυνάμεων. Κοιτάτε τι κάνετε λοιπόν. Η μία παρέμβασή σας αφορούσε τον φορέα αξιοποίησης ακινήτων ενόπλων δυνάμεων και η άλλη την διοίκηση των ελληνικών αμυντικών συστημάτων. Την προηγούμενη εβδομάδα, σε νομοσχέδιο του Υπουργείου Κοινωνικής Συνοχής, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας φέρνει με τροπολογία ρυθμίσεις για την αξιοποίηση στρατιωτικών ακινήτων και το πρόγραμμα κοινωνικής κατοικίας και καταργεί το ανώτατο όριο του 75% των δικημάτων που μπορούσαν να διατεθούν στο πρόγραμμα, χωρίς να εξηγήσει ποιο όριο ισχύει πλέον, και αναθέτει στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας τον σχεδιασμό, τις μελέτες, τους διαγωνισμούς και την εκτέλεση έργων. Ζητήσαμε τότε λοιπόν να μάθουμε σε εκείνη τη συζήτηση με ποια κριτήρια επιλέχθηκαν τα πρώτα στρατόπεδα, ποιο ποσοστό της στρατιωτικής περιουσίας θα διατεθεί και ποιος τελικά ωφελείται από την κατάργηση του ορίου. Καμία ουσιαστική απάντηση δεν δόθηκε. Σήμερα, σε ένα επίσης άσχετο νομοσχέδιο, ξαναμιλάτε για την περιουσία των ενόπλων δυνάμεων και με το άρθρο 91 καταργείται λίγους μήνες μετά τον νόμο 52-23 του 25 την υποχρέωση πλήρους και αποκλειστικής απασχόλησης για 2 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Φορέα Αξιοποίησης Ακινήτων Ενόπλων Δυνάμεων που διορίζει ο ίδιος ο Υπουργός. Τι έχει αλλάξει μέσα σε λίγους μήνες, κύριε Δένδια? Σιγά μην απαντήσετε, δεν θα έρθετε καν στην Ολομέλεια. Τον κύριο Δαβάκη θα στείλετε ενδεχομένως να υποστηρίξει τις δύο αυτές διατάξεις. Όταν ιδρύσατε τον φορέα, θεωρήσατε αναγκαίο τα συγκεκριμένα μέλη να ασχολούνται πλήρως και αποκλειστικά με το έργο τους. Σήμερα καταργείτε αυτή την εγγύηση και δεν εξηγείτε ποια ανάγκη προέκυψε για αυτή την κατάργηση. Δηλαδή,
αυτοί οι συγκεκριμένοι που θα επιτελούν το ρόλο μελών της διοίκησης θα μπορούν να απασχοληθούν και κάπου αλλού. Ποιες παράλληλες επαγγελματικές δραστηριότητες λοιπόν θα μπορούν να ασκούν? Μπορεί να μας πει κάποιος από την κυβέρνηση πώς θα ελέγχεται η πιθανή σύγκρουση συμφερόντων? Γιατί η κυβέρνηση θεωρεί ότι ένας φορέας που θα διαχειρίζεται τόσο σημαντική δημόσια περιουσία χρειάζεται λιγότερες εγγυήσεις από εκείνες που ίδια θέσπισε πριν από λίγους μήνες? Η μεταβολή αυτή δεν μπορεί να παρουσιαστεί ως απλή τεχνική διόρθωση, γιατί αλλάζει το θεσμικό πλαίσιο λειτουργίας του φορέα την ώρα που διευρύνεται συνεχώς τον ρόλο του στην αξιοποίηση της στρατιωτικής περιουσίας. Στο άρθρο 92 εξαιρείται τα ελληνικά αμυντικά συστήματα από το πεδίο εφαρμογής του νόμου 5062 του 23, δηλαδή από τον νόμο που εσείς οι ίδιοι παρουσιάσατε ως μεταρρύθμιση αξιοκρατίας διαφάνειας στην επιλογή διοικήσεων και των δημοσίων φορέων. Και το έχουμε δει βεβαίως αυτό, πώς το εφαρμόσατε στην περίπτωση του ελληνικού κτηματολογίου. Ακόμα προσωρινός είναι ο κύριος πρόεδρος του ελληνικού κτηματολογίου, ο κύριος Λίπας, διορισμένος από τον κύριο Παπαστεργίου. Και ο προηγούμενος πρόεδρος, ο κύριος Σακαρέτσιος, προσωρινός πρόεδρος, και αυτός είχε διοριστεί από τον κύριο Κυρανάκη. 3 χρόνια μετά, προσωρινή η πρόεδρη, ο νόμος 52-62 στο Σιρταράκι, στον Ντουλάπη, κλειδωμένος. Αλλά αυτή τη φορά ο νόμος 5062, που αποτελεί πραγματικά εγγύηση αξιοκρατίας, δεν είναι ο νόμος που και πάλι μπορείτε να εμπιστευτείτε, λέτε, για τα ελληνικά αμυντικά συστήματα και εδώ με περίσσιο θράσος φέρνετε μία διάταξη εξαίρεσης των ελληνικών αμυντικών συστημάτων. Και αν κρίνετε ότι δεν είναι κατάλληλος για έναν τόσο κρίσιμο φορέα της εγχώριας αμυντικής βιομηχανίας, γιατί τον παρουσιάσετε ως γενικό και αξιόπιστο για τους υπόλοιπους δημόσιους οργανισμούς? Ποια συγκεκριμένη ανάγκη επέβαλε την εξαίρεση των ΕΑΣ? Ποια διαδικασία θα εφαρμόζεται πλέον για την επιλογή της διοίκησής τους? Ποιος θα αξιολογεί τα προσόντα? Ποια θα είναι τα αντικειμενικά κριτήρια? Ποιες οι εγγύησεις δημοσιότητας, λογοδοσίας, διαφάνειας, αμεροληψίας στη λήψη αποφάσεων? Μέσα σε διάστημα λίγων ημερών, λοιπόν, το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας νομοθετεί σε νομοσχέδια άσχετων Υπουργείων για στρατιωτικά ακίνητα και είναι εξαιρετικά ανησυχητικό ότι αυτό συμβαίνει σε μια περίοδο που οι αντιστάσεις είναι μειωμένες για όλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η χώρα και δυστυχώς για την τραγωδία που βιώνουμε στη λέλαπα των πυρκαγιών, να χάνονται ανθρώπινες ζωές, να χάνονται οι μαχόμενοι πυροσβέστες σε μια χώρα που θρηνεί ανθρώπινο δυναμικό, αλλά θρηνεί και την απώλεια του φυσικού περιβάλλοντος που τόσο μεγάλη ανάγκη έχουμε να προστατεύσουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε